σεξουαλικός, πώς πάμε? Εγώ πάω καλά. Ναι, να ρώtate. Δεν μπορώ, τρέπομαι. Εχθές το μεσημέρι στον νίκατσα. Ρώtate. Δεν ξέρω. Θέλω να μου πεις κάτι, αλλά θα μου πεις αλήθεια. Λοιπόν, Έλα. φιλενάδα, έρχομαι. Ναι. Ο άντρας σου μου είπε ότι παρόλο την ηλικία που είναι, εχθές το μεσημέρι τα κατάφερε. Ναι, αμέ. Έγινε η δουλειά προχθές και η επόμενη φορά για Δύο μέρες μου πάει ξανά γίνει. Α, και τώρα πότε προορίζει την επόμενη? Το μεσημέρι πάλι μπορεί. Σήμερα? Ναι. Μεσημεριανός τύπος πάντως είσαι. Το μεσημέρι μπορείτε γιατί είναι έτοιμος. Υπηρεσία, Υπηρεσία. Βλέπω εδώ τον κύριο δυνατό. Το γείτονα, Ναι, είπα, κάθε μεσημέρι λέει. Ναι. Ακούς τίποτα φωνές εδώ μεσημεριάτικα? Όχι, αυτοί έχουν μετόχοι και πάνε. Α, πάλι. Ναι. Έχουν μετόχοι, δεν έρχονται πάει πέρα. Έχουν μου κρέσει, βγαίνει ο κόσμος έξω. Α, φωνάζουν και πάνε στο μετοχάκι,